Όλες οι προηγούμενες δραστηριότητες έχουν συντελέσει στο να προσεγγίσουν οι μαθητές τον πολυσύνθετο χαρακτήρα του κοινωνικού βιώματος και της κοινωνικής θέσης κάθε ατόμου κατά τη διάρκεια μιας υγειονομικής κρίσης, εν προκειμένου μιας επιδημίας. Το μαθητικό project, δηλαδή το σχέδιο δράσης, αφορά την διεξαγωγή μιας έρευνας στην τοπική κοινωνία σχετικά με τις εμπειρίες των ατόμων από την πανδημία COVID-19. Αρχικά, περιγράφονται στους μαθητές τα βασικά σχέδια μιας έρευνας και η σημασία τους, όπως ο σχεδιασμός, η συλλογή δεδομένων, η ανάλυση των δεδομένων και η εξαγωγή συμπερασμάτων. Και τους εξηγείται πώς το ερωτηματολόγιο μπορεί να βοηθήσει στην εξερεύνηση του κοινωνικού κόσμου. Οι μαθητές θέτουν κάποια ερευνητικά ερωτήματα, δηλαδή ποια είναι τα ερωτήματα τα οποία θέλουν να απαντήσουν βάσει της έρευνάς τους. Είναι σημαντικό τα ερωτήματα αυτά να είναι πράγματα που μπορούν να ελεγχθούν. Για παράδειγμα, πώς επηρεάστηκε η ζωή των ανθρώπων κατά την επιδημία, κατά την πανδημία COVID-19, είναι κάτι πάρα πολύ αόριστο. Πιο συγκεκριμένα ερωτήματα θα μπορούσε να είναι πώς επηρεάστηκαν τα συναισθήματά τους ή πώς επηρεάστηκε η εργασιακή τους κατάσταση ή πώς επηρεάστηκαν οι σκέψεις τους για το μέλλον ως προς το αν ήταν αισιόδοξοι ή απαισιόδοξοι. Κάθε ομάδα μαθητών αναλαμβάνει ένα ερευνητικό ερώτημα. Στη συνέχεια, κάθε ομάδα αναλαμβάνει να φτιάξει 4 ή 5 ερωτήσεις για να μελετήσει το ερευνητικό της ερώτημα. Και αντίστοιχες ερωτήσεις θα αποτελέσουν τον τομέα του ερωτηματολογίου που τους αναλογεί. Σε αυτή την περίπτωση μπορεί να χρησιμοποιηθεί το εργαλείο Questionnaire της πλατφόρμας eMe και οι ερωτήσεις πρέπει να έχουν κάποια χαρακτηριστικά. Για παράδειγμα, πρέπει να είναι σαφείς, προσεκτικά διατυπωμένες και να μην αλληλοεπικαλύπτονται. Γι' αυτό το λόγο, αν και φαίνεται απλό, δεν είναι κάτι απλό στην πραγματικότητα και περιλαμβάνει την εξάσκηση μεγάλου επίπεδου κριτικής σκέψης από τους μαθητές, καθώς και ικανοτήτων λεκτικής διατύπωσης. Οι ερωτήσεις αυτές μπορεί να είναι ανοιχτού τύπου, δηλαδή να λαμβάνουν ποιοτικά δεδομένα, όπως τι συναισθήματα νιώσατε κατά την πανδημία COVID-19, άγχος, αγωνία, λύπη, θυμό, ποιοτικά δεδομένα, μη μετρήσιμα νούμερα. Ερωτήσεις κλειστού τύπου, που πάλι όμως είναι ποιοτικά δεδομένα, αλλά δίνουν κάποιες επιλογές, όπως επηρέασε η πανδημία COVID-19 τον αριθμό των πελατών σας, και να επιλέγουν, μειώθηκαν, παρέμειναν σταθεροί ή αυξήθηκαν. Ή ερωτήσεις τύπου Likert, που να συλλέγουν ποσοτικά δεδομένα, μετρήσιμα δεδομένα. Αυτές οι ερωτήσεις συνήθως έχουν τη μορφή από το 1 μέχρι το 10 ή από το 1 μέχρι το 5, πόσο φοβισμένοι ήσασταν κατά την πανδημία, ή από το 1 μέχρι το 5, πόσο αισιόδοξοι είστε για το μέλλον, και ούτω καθεξής. Όπως είπαμε, οι ερωτήσεις πρέπει να έχουν κάποια χαρακτηριστικά. Για παράδειγμα, να είναι σε κατανοητή γλώσσα. Αν ρωτήσουμε, εμπιστεύεστε περισσότερο τα εμβόλια mRNA από τα εμβόλια δρονοποιημένων ιών, είναι υπερβολικά τεχνική γλώσσα, δεν θα είναι κατανοητή. Πιο απλό θα ήταν να ρωτήσουμε, εμπιστεύεστε τις γνώμες των γιατρών για τα εμβόλια. Επίσης, πρέπει να έχουν σαφή διατύπωση. Πόσο ευχαριστημένοι είστε με τα κυβερνητικά μέτρα για τη διαχείριση μιας πανδημίας? Αυτό είναι ασαφές. Ποια μέτρα από όλα αφορά? Αυτό θα μπορούσε να σπάσει σε 3 ερωτήσεις. Ένα για την τηλεκπαίδευση, ένα για τον εμβολιασμό και ένα για τη χρήση μάσκας. Και επίσης πρέπει να ελέγχουν μόνο μία παράμετρο κάθε φορά. Αν κάποιος ρωτήσει, νιώσετε φόβο και απόγνωση κατά την πανδημία COVID-19, αυτό ελέγχει 2 παραμέτρους. Στην πραγματικότητα είναι 2 ερωτήσεις. Στη συνέχεια, αφού φτιαχτεί το ερωτηματολόγιο, αυτό διανέμεται και δικτυακά και αν συμπληρωθεί ένα δείγμα 12 με 25 ερωτηματολογίων, είναι πάνω από επαρκές, εξαρτάται πάντα και από το επίπεδο των μαθητών και την τάξη τους. Το επόμενο στάδιο είναι οι μαθητές να αναλύσουν και να επεξεργαστούν τα δεδομένα. Γι' αυτό το λόγο είναι πιθανό σημαντικό να εισαχθούν σε κάποιες έννοιες περιγραφικής στατιστικής και στις τεχνικές εφαρμογής τους. Τα αποτελέσματα μπορούν να περιγραφούν με στατιστικά μέτρα, με γραφικές παραστάσεις, αλλά και με σύντομη περιγραφή τους σαν περίληψη σε γραπτό λόγο.
Και φυσικά ο βαθμός επεξεργασίας και ανάλυσης τους εξαρτάται από το επίπεδο των μαθητών. Άλλη ανάλυση θα κάνουν μαθητές Δευτέρας Γυμνασίου, πολύ πιο περιορισμένοι ως προς τις μεθόδους που θα χρησιμοποιήσουν, και άλλοι μαθητές Δευτέρας Λυκείου. Κάθε τύπος δεδομένων έχει διαφορετικό τύπο επεξεργασίας. Για παράδειγμα, τα αριθμητικά δεδομένα, όπως η ηλικία, μπορούν να ομαδοποιηθούν σε ομάδες. Για παράδειγμα, πόσοι είναι 15 με 25, 26 με 35, 36 με 55 και 56 συν. Με βάση αυτές τις κατηγορίες να φτιαχτεί μια γραφική παράσταση όπως ένα ιστόγραμμα ή ένα κυκλικό διάγραμμα, και ένα στατιστικό μέτρο που μπορεί να βγει από τις ηλικίες είναι ο μέσος όρος ή η διάμεση τιμή ή το εύρος, δηλαδή η αφαίρεση της ελάχιστης τιμής από τη μέγιστη. Τα ποιοτικά δεδομένα μπορούν να ομαδοποιηθούν σε ομάδες με βάση τα κοινά χαρακτηριστικά τους και να αναλυθούν με νούμερα, δηλαδή ποσοτικά. Κατά αυτόν τον τρόπο, αν ρωτάμε τι επάγγελμα έχετε, μπορούμε να συλλέξουμε τις απαντήσεις σε ελεύθερους επαγγελματίες, δημόσιους υπάλληλους, άνεργους και ούτω καθεξής, να μετρήσουμε πόσο είναι σε κάθε κατηγορία συχνότητα και να εξάγουμε το ποσοστό, δηλαδή την κυκλική συχνότητα, και να τα απεικονίσουμε σε ένα κυκλικό διάγραμμα ή σε ένα ραβδόγραμμα. Ωστόσο, μπορούμε να αναλύσουμε τα δεδομένα και με ποιοτικό τρόπο. Δηλαδή, αν έχουμε μια ερώτηση, ποιες είναι οι σκέψεις σας για το μέλλον, αυτή είναι μια πολύ ανοιχτή ερώτηση, δεν μπορεί να αναλυθεί ποσοτικά. Σε αυτή την περίπτωση, διαβάζουμε προσεκτικά οι μαθητές εν προκειμένου τις απαντήσεις που δόθηκαν, εντοπίζουμε κάποιες κεντρικές έννοιες που επαναλαμβάνονται. Για παράδειγμα, μπορεί να επαναλαμβάνεται η έννοια της ανησυχίας, ή η έννοια της αισιοδοξίας, ή η έννοια της ασφάλειας. Και με βάση αυτές τις έννοιες, στην απάντησή μας εισάγουμε κάποιες αυτούσιες φράσεις των απαντήσεων. Μπορεί να είναι 3 λέξεις, μπορεί 2 σειρές, ένα λόγος, συσσαγωγικά. Και τέλος, κάτι πιο σύνθετο ή μεγάλης τάξης, αν θέλουμε να συσχετίσουμε δύο μεταβλητές, για παράδειγμα το μορφωτικό επίπεδο με τη στάση απέναντι στον εμβολιασμό, εισάγουμε τα δεδομένα σε πίνακα διπλής εισόδου που θα έχει ως σειρές τη μία μεταβλητή και ως στήλες την άλλη, και από το πίνακα διπλής εισόδου φτιάχνουμε ένα διάγραμμα διασποράς scatter plot. Εννοείται πως προφανώς δεν χρειάζεται να εφαρμοστούν όλες αυτές οι μέθοδοι στους μαθητές, κάτι τέτοιο θα ήταν αδύνατο. Ανάλογα με την ηλικία των μαθητών, με τις μαθηματικές τους ικανότητες και με το είδος ερωτήσεων που έχουμε, επιλέγουμε τις κατάλληλες τεχνικές. Αφού γίνει η επεξεργασία των δεδομένων, προτείνουμε ειδικότερα για τους μαθητές λυκείου που έχουν και ένα ενδιαφέρον για την επιστημονική πρακτική, να συνταχθεί μια επιστημονική έκθεση στο μέτρο του δυνατού με τα επιστημονικά πρότυπα που να δείχνει και να συνοψίζει τα αποτελέσματα της έρευνας. Αυτή μπορεί να έχει τη μορφή μιας επιστημονικής εργασίας σε πολύ μικρότερη κλίμακα, για παράδειγμα έκθεσης μιας σελίδας, όπου στην εισαγωγή γίνεται μια σύντομη περιγραφή του προβλήματος που μελετάει η έρευνα. Στη μεθοδολογία περιγράφονται οι τεχνικές που χρησιμοποιήθηκαν, όπως πώς γράφηκε και ποιος δόθηκε το ερωτηματολόγιο. Στα αποτελέσματα φαίνονται όλα τα ευρήματα με γραφικές παραστάσεις, στατιστικά δεδομένα, αριθμητικά δεδομένα και κείμενο. Και στα συμπεράσματα πώς βλέπουν και πώς ερμηνεύουν οι μαθητές τα δεδομένα μέσω επιχειρηματολογίας. Είναι αρκετά σημαντικό να γίνει αυτή η διάκριση και αποτελεί και ένα στοιχείο φύσης της επιστημονικής διερεύνησης αυτό, δηλαδή να γίνει διάκριση στο μυαλό των μαθητών το τι είναι αποτέλεσμα, τι είναι δεδομένο, τι είναι κάτι ακριβές, με το τι είναι συμπέρασμα, τι είναι αξιολογική κρίση, τι είναι ερμηνεία των δεδομένων. Αυτό είναι ένα κρίσιμο στοιχείο επιστημονικής δεξιότητας και για την ευρύτερη επιστημονική τους καλλιέργεια.